ειλικρινικά μου καλησπέρα. Σήμερα δεν έχω να πω και πολλά πράγματα. Ό,τι προλόγους και να κάνω, σε ό,τι αναλύσεις και αν επιδοθώ, δεν πρόκειται με τίποτα, έτσι κι αλλιώς, να φτάσω στην ακρίβεια που έχει αυτός ο μεγάλος Έλληνας, ακόμα και στο πιο μικρό του στιχάκι. Άκης Πάνου. Εγώ θα πρέπει να σου πω ένα πράγμα, ότι σε ευχαριστώ πριν απ' όλα για την πρόσκληση, αλλά θα πρέπει να σου πω το εξής, γιατί μου αρέσει από την αρχή να είμαι straight, να ξέρουμε που πάμε. Πάντοτε ήθελα να συναντηθούμε οι δυο μας. Στο χώρο μας ο καθένας είμαστε αμφιλεγόμενα πρόσωπα. Δηλαδή για κάποιους, ας πούμε, εγώ είμαι ο τρελός και για κάποιους άλλους φτάνουμε στους αντίποδες, είμαι ο σοφός. Στη μέση είναι ο λαϊκός συνθέτης και στιχουργός κλπ. Ναι. Εσύ πάλι είσαι για κάποιους η πανέξυπνη κυρία που ξέρει και βάζει τα πράγματα στη θέση τους, και για άλλους είσαι ένα αθυρόστομο πλάσμα που προκαλεί το συνομιλητή του. Εν πάση περιπτώσει, είμαστε, σου λέω, δύο αμφιλεγόμενα πρόσωπα και με ικανοποιεί ιδιαίτερα που βρισκόμαστε σήμερα μαζί. Σου εκφράζω όλη μου την αγάπη χωρίς ίχνος υποκρισίας. Εγώ δεν ήξερα αν ήθελα να συναντηθούμε ή όχι, με την έννοια πως τους ανθρώπους που θαυμάζω απεριόριστα, τουλάχιστον μέχρι πριν από λίγα χρόνια, δεν έχω επιδιώξει ποτέ να τους μιλήσω. Ό,τι μου έχετε πει με τα τραγούδια σας είναι τόσο πολύ που δεν θα μπορούσε να μου πει τίποτε περισσότερο, ίσως μια συνάντηση. Δηλαδή δεν θα μπορούσα να έρθω και να σας πω θέλω να τα πείτε. Επειδή αρχίζει τώρα η συζήτησή μας, θα σου κάνω μια παράκληση θερμή. Θέλεις να χρησιμοποιήσουμε πληθυντικό ή ενικό? Γιατί... Εγώ σαν φόρο τιμής προς εσάς θα μου ήταν αδύνατο να σας μιλούσα παρά μόνο να μου δίνατε την άδεια στον ενικό. Λοιπόν, όπως σου έρχεται, εγώ θέλεις λόγω ηλικίας, θα μου επιτρέψει να σε λέω Μαλβίνα. Ο μεγάλος Άκης Πάνου λοιπόν δεν θέλει πληθυντικούς. Χαίρομαι πάρα πολύ. Λοιπόν, πώς μας φάνηκε η Αθήνα μετά από τόσα χρόνια? Η Αθήνα Μαλβίνα μου, αν εννοούμε τη δική μου Αθήνα, έχω πει ότι αυτή η πόλη δεν έχει καμιά σχέση με τη δική μου πόλη. Κατέβηκα γιατί ξέρω ότι υπάρχουν άνθρωποι που θα θέλανε κάποια στιγμή να επικοινωνήσουμε μαζί. Κατέβηκα γιατί θα πρέπει, ας πούμε, ο άνθρωπος κάποια στιγμή να εργάζεται, που λέμε. Κατέβηκα γιατί το τραγούδι έχει φτάσει στο έσχατο σημείο εξαθλίωσης και πιστεύω, ας πούμε, ότι έχουν υποχρέωση οι άνθρωποι που μπορούν να επέβουν να το κάνουν, και κατέβηκα για αυτούς και πολλούς άλλους λόγους. Όμως η Αθήνα σαν πόλης, σου επαναλαμβάνω ότι δεν έχει καμιά σχέση με την πόλη τη δική μου, γιατί πέρσι το Δεκέμβριο έκλεισα τα 60, μπήκα στα 61 και εγώ το μεγαλύτερο μέρος του Λεκανοπεδίου το θυμάμαι χωράφια. Αυτή η πόλη λοιπόν δεν έχει καμία σχέση με την πόλη τη δική μου. Και κάπου εκεί ενοχλούμε. Πώς ήταν η πόλη δική σας? Η πόλη δική μου ήταν στο Καροκόμπου, βρισκόταν το περιβόλι του παππού μου. Που μέσα εκεί είχαμε και την κατσίκα μας, είχαμε και τις οικίες μας. Τώρα εκεί πέρα υπάρχουν οκταόροφες πολυκατοικίες. Το 1948 σκοτώθηκε από το δράμα ο αδερφός μου, 5 χρόνια μεγαλύτερος, στην Λεωφόρο Θησέως. Τα τραμ καταργηθήκανε. Έπεσε άσφαλτος και στον τόπο που έχει σκοτωθεί ο αδερφός μου θα ήθελα να υπάρχει ένα καντήλι. Και αντί για καντήλι περνάει το τρόλεϊ από πάνω. Μπορείς να αντιληφθείς τα αισθήματά μου. Στην Ξάνθη λοιπόν, γιατί δεν το ξέρουν όλοι, μου είχε κάνει τρομερή εντύπωση όταν έμαθα ότι, γιατί ήταν μια αναχώρηση κανονική. Ήταν μια αποχώρηση από τα μουσικά πράγματα, από τι? Τι δεν σου πήγε και έφυγε? Κοίταξε, δεν ήταν μόνο τα μουσικά πράγματα. Χωρίς να ανακατεύομαι με τα κομματικά, ήταν λίγο και αυτά. Δηλαδή, εγώ κάποια στιγμή όταν οργανωνόταν το κόμμα αυτό που σήμερα κυβερνάει τη χώρα και την κυβέρνησε στη σκιά άλλα 7,5, δηλαδή άλλα 7,5 είχε κάνει, ας πούμε, αυτή η χώρα χωρίς κυβέρνηση. Είχε ένα παραμύθι, ας πούμε, είχε ένα συνοθήλευμα ανθρώπων αντιστασιακών που ο καθένας πήρε υπουργείο ανάλογα με τις καρπαζές που είχε φάει.
Και όταν αυτό το πράγμα, ξέρω τι οργανωνόταν, είπα ότι είναι ολέθριο για τη χώρα αυτή. Γιατί αυτό απεδείχθηκε εκ των πραγμάτων, απεδείχθηκε ότι είχα δίκιο. Γιατί όταν έφυγε αυτή η κυβέρνηση που είχα πει εγώ, στράφηκα εναντίον τους ξεκάθαρα, γιατί τη θεωρούσα επικίνδυνη. Άφησε 2 τσαμπουκάδες πίσω της η κυβέρνηση αυτή όταν έφυγε. Ο ένας τσαμπουκάς ήταν ότι για τον χοντροεπιχειρηματία, τον ξένο που τον θέλουμε εδώ, κάποια στιγμή φτάσαμε να είμαστε η χώρα που όποιος αλήτης θέλει ανοίγει τράπεζα. Αυτό είναι ένας τσαμπουκάς που δεν μπορούμε να τον βγάλουμε εύκολα από την καμπούρα μας. Γιατί ο μεγάλος επενδυτής, όπως ξέρεις, παίρνει την υδρόγειο, της δίνει μια στροφή και ακουμπάει το δάχτυλό του και λέει εδώ θα την κάνω. Τώρα, κατά πόσο μπορεί να πέσει, ας πούμε, πάνω στην Ελλάδα, είναι καλό οικόπεδο. Είναι συζητήσιμο. Καλό οικόπεδο. Έγινε λοιπόν. Ναι, αλλά έγινε μια φορά. Κούμπησε το δάχτυλό του και βλέπει ότι εκεί πέρα βρίσκεται σε μια χώρα, σου λέω, που όποιος αλήτης θέλει ανοίγει τράπεζα. Ένα. Και μετά γίνεται κάποιο δικαστήριο. Εκεί βρίσκεται κατηγορούμενος ο πρόεδρος της κυβέρνησης. Μάλιστα. Και ο πρόεδρος της κυβέρνησης γράφει στα παλιά του τα παπούτσια το δικαστήριο και λέει εγώ δεν πάω. Η αντιπολίτευση για λόγους, ας πούμε, που τους καταλαβαίνει ο καθένας μας, σου λέει ο άνθρωπος έχει βλάβει. Μην την πάτε στο δικαστήριο και πούμε ότι τον πεθάναμε εμείς. Το δέχεται αυτό. Ενώ μπορούσε να τον προσάγει, να τον πάρει και να του πει έλα εδώ. Είσαι κατηγορούμενος. Και αφήνει λοιπόν αυτή η κυβέρνηση, σου λέω, ένα τσαμπουκάτο ότι είμαστε ανυπόλοιπτη χώρα οικονομικά και από την άλλη έχουμε έναν πρόεδρο που δίνει ένα κακό παράδειγμα στους πολίτες. Γράψε στα παλιά σας τα παπούτσια τον νόμο. Αυτοί είναι λοιπόν 2 τσαμπουκάδες που έχει η κυβέρνηση αυτή και στράφηκαν εναντίον τους και όταν πια το 1985 ξαναβγήκανε δεν είχα καμιά θέση εδώ εγώ. Και αποφάσισα να πάρω τα παιδιά μου. Τα 4 παιδιά. Τα 4 παιδιά μου, μαζί με τη μητέρα του στην Άννα μας, και να πάμε στον τόπο καταγωγής της για να μεγαλώσω τα παιδιά μου μακριά από αυτή τη μολυσμένη ατμόσφαιρα. Και τι κάνατε εκεί, κύριε Πάνο? Βρήκατε ένα υπέροχο σπίτι, έτσι παραδοσιακό και μείνατε? Όχι. Ζήσατε δηλαδή μια Αθήνα του 50, τη μεταφέρατε εκεί, ας πούμε, του 60, αυτή που καταφύσατε? Όχι, κοίταξε, εκεί πέρα πήγα σε μια πόλη, επειδή εγώ είμαι σπιτόγατος και δεν με ενδιαφέρει πολύ αν μένω στην Αθήνα ή στην Ξάνθη. Εγώ μένω συνέχεια μέσα στο σπίτι μου, έχω τον πάγκο μου, κάθομαι ασχολούμαι με τις δουλειές μας, έχω τα ενδιαφέροντά μου. Όταν πήγα εκεί ήρθα σε επαφή με αυτούς που λέμε επισήμους. Ο τότε δήμαρχος μου είπε τι να σας κάνουμε κύριο Πάνο, εδώ πέρα δεν έχουμε να στεγάσουμε τους φοιτητές. Μπας περιπτώσει με έβαλε κάτω τους φοιτητές, δικαιωμά του ήταν. Τόσο με ήξερε, εντάξει. Μετά είχα επαφή με κάποιους νομάρχες. Ο τελευταίος κάποιος ονόματι Καπατζόγλου, για να μπαίνει και στην ιστορία. Εγώ τον έλεγα Καρπαζόγλου. Και όχι νομάρχη, μονάρχη. Μονάρχης Καρπαζόγλου, μου αρέσει πολύ αυτό. Ναι, Δραμηνός ήταν. Και μου έστειλε μετά από ένα χρόνο μια απάντηση, όταν έκανα μια αίτηση να μου παραχωρηθεί τέλος πάντων ένα σπίτι, να βάλω τα παιδιά μου και στο κάτω-κάτω να αφήσω στην Ξάνθη ένα μουσείο. Εντάξει, με τις δουλειές που ξέρω να κάνω. Και μου είπε ότι υπάρχει μέριμνα για αυτούς που προέρχονται από τη Σοβιετική Ένωση και όχι για την περίπτωσή μου. Δεν βγαίνατε να ξαναμπείτε? Είμαι νοικιαστής και στην Ξάνθη, όπως θα ήμουν και σε κάθε άλλη πόλη. Γιατί περνούσατε λίγο προς τα σκένδη μεριά και να ξαναμπείτε? Δηλαδή, να βγείτε λιγάκι προς τη Σοβιετική Ένωση και να ξαναμπείτε μετά. Ναι, αυτό ήταν εύκολο. Νομίζω ότι αυτό έπρεπε να κάνετε. Νομίζω ότι είναι πολύ σωστό. Να βγούμε έξω αφού κάναμε 700 χιλιόμετρα, να κάνουμε 100 και ξανάρθουμε μέσα, τι έγινε. Είπατε πριν για τον πάγκο σας. Τι ακριβώς είναι αυτός ο πάγκος που τον άκουσα 2 φορές μέχρι στιγμής? Κοίτα, είναι ένας πάγκος που επεξεργάζεται πάρα πολλά υλικά. Ξεκινώντας από τα οποιαδήποτε μαλακά ξύλα και καταλήγοντας σε υλικά που πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολα για τον τεχνίτη. Δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρεις ένα κομμάτι όστρακο και να το επεξεργαστείς. Είναι δηλαδή πιο σκληρό, ας πούμε, ξέρω τι, από την πέτρα. Είναι κάτι ανάλογο με το σμάλτο που έχουν τα δόντια μας. Ειδονίζομαι όταν παλεύω με σκληρά υλικά. Ένα από αυτά θεωρώ και τη γλώσσα. Ειδονίζομαι πολύ σωστό. Όταν παλεύω με σκληρά υλικά. Πολύ σωστό. Μ' αρέσει ο έβαινος,
που είναι σκληρό υλικό, ας πούμε, ξέρω. Και εννοείται ότι παίρνετε τον έβαινο και τον σκαλίζετε. Ναι, έχω φτιάξει το σκύπτρο μου, έχω φτιάξει ένα καπάκι για το... Δεν το πιστεύω το σκύπτρο. Δεν θα με πείσετε ότι έχετε φτιάξει σκύπτρο. Τι είναι, μπαστούνι, τι είναι? Πες το μπαστούνι, εγώ το λέω σκύπτρο γιατί δεν έχει λαβή, ας πούμε, μπαστούνι, ξέρεις. Αυτό πρέπει να το δώσετε στο μονάρχη Καρπαζόγλου, καλύτερα το σκύπτρο. Αυτό το σκαλίζω εδώ και 3-4 χρόνια, δεν έχει τελειώσει ακόμα, γιατί εγώ δεν τελειώνω τίποτα. Όλα τα αφήνω μισά. Μ' αρέσει αυτό. Λένε ότι στα τελειωμένα πράγματα μπαίνει ο θάνατος. Βέβαια. Από εκεί και πέρα τελειώνουν τα πάντα. Όταν φτάσει κανείς στο στόχο του και τον πετύχει, τι άλλο έχει να κάνει. Και για να φύγω από αυτό, για να φύγω από αυτή τη, ξέρεις, τη δυσκολία, έχω πει ότι εγώ το στόχο μου στη ζωή μου τον έχω βάλει τόσο μακριά που δεν μου φτάνουν 1000 ζωές για να τον φτάσω. Προς το παρόν λοιπόν ευλογημένες διαδικασίες, ατμοσφαιρικές καταστάσεις εν πλώ, ήρθα και σε άκουσα. Σε ευχαριστώ πολύ για τον υλικό, για το προνόμιο του υλικού. Και εγώ σε ευχαριστώ που μ' άκουσες. Ήρθα και σε άκουσα στα 9-8 και σάλταρα. Έμεινα άναυδη. Βεβαίως εγώ εμβάλλομαι στις ατμόσφαιρες 2-3 ανθρώπων που λατρεύω. Μου άρεσε πάρα πολύ. Μου άρεσαν όλα. Μου άρεσαν τα 4 μπουζούκια, γιατί υπήρχαν 4 μπουζούκια, ας πούμε. Μου άρεσε ο ήχος που βγήκε. Και όπως έχω στο κεφάλι μου εγώ τον ορισμό περί συναυλίας, αυτό το πράγμα θεωρώ συναυλία. Θεώρησα το χώρο σαν ένα χώρο άκρο συναυλιακό. Είσαι απολύτως ακριβής. Δεν ξέρω. Και είσαι απολύτως ακριβής. Γιατί αυτό που λένε συναυλία, τοποθέτησε σαν πράγματα εκεί που πρέπει. Τους λέω συναυλία, τι εννοούμε όταν λέμε συναυλία? Τι εννοούμε? Λέμε ότι παρουσιάζουμε ένα σύνολο αυλών, γιατί εμείς αυλούς δεν έχουμε. Λέμε ότι συναυλιζόμαστε. Πώς συναυλιζόμαστε? Όταν ο καλλιτέχνης βρίσκεται 1 χιλιόμετρο μακριά από τον ακροατή του. Επομένως η λέξη συναυλία σε αυτά που λένε συναυλίες δεν ταιριάζει καθόλου και ακριβώς έκανες διάνα. Συναυλία είναι αυτό, συναυλιζόμαστε. Ακριβώς. Και όχι πώς λέγεται, ο αυλοκόλακας, συναυλοκολακιζόμαστε, που το έχουμε δει και αυτό, με φυλάκια επί σκηνής και διάφορες άλλες αηδίες, αλλά πολύ ψεύτικα. Όχι, ήταν πραγματικά μια πολύ μεγάλη στιγμή αυτή η επιστροφή. Είδατε ότι δεν πέφτει και καρφίτσα εκεί μέσα, γίνεται χαμός. Αυτό είναι πρόβλημα, Μαλβίνα μου. Γιατί αυτή τη στιγμή σκέπτομαι ότι ίσως θα χρειαστεί να αλλάξω χώρο. Ξέρεις γιατί? Γιατί όπως είπες έρχονται άνθρωποι που θέλουν να μπουν μέσα και δεν έχουν θέση. Μείναν 4 δικοί μου απ' έξω. Για μέρες. Αυτό το πράγμα είναι ανασταλτικό για αυτό που θέλω να κάνω εγώ. Υπάρχουν άνθρωποι, ας πούμε, που λένε μπορούμε να έρθουμε την τάδε μέρα και τους λένε από το μαγαζί ότι είμαστε, ξέρω εγώ τι, πριβέ, πώς το λένε αυτό. Εντάξει, ναι, ξέρω εγώ. Εντάξει, έτσι το λένε. Λοιπόν, και εγώ θέλω αυτός που θα έρθει να ξέρει ότι μπορεί να έρθει και να μ' ακούσει. Όχι να ψάχνεται 2-3 μέρες πριν και να του λένε ότι δεν έχει χώρο να μπούμε. Επομένως αυτές τις στιγμές, δηλαδή χτες, σήμερα, αύριο, κάνω αυτές τις συζητήσεις. Να αλλάξουμε λοιπόν, να πάμε σε ένα μεγάλο χώρο. Μάλλον θα αλλάξω χώρο. Πολύ καλό. Θα είναι λιγάκι μεγαλύτερο, όχι πάρα πολύ μεγάλο, να μην είναι χάος. Όχι αλάνα. Μην πέσουμε εκεί πέρα που λέμε, ξέρω ότι στην απόσταση με τον κόσμο, αλλά υπάρχουν και άλλα προβλήματα που πρέπει να λυθούν. Δηλαδή, ο κόσμος κάποια στιγμή αισθάνεται την ανάγκη να χορέψει. Όμως επειδή είναι περιορισμένος και επειδή η πίστα έχει γίνει πάρκο, δεν υπάρχει χώρος για να μπορέσει να χορέψει κανείς. Στο καινούργιο μαγαζί που συζητάω με 3 μαγαζιά, δεν ξέρω που θα καταλήξω. Το μαγαζί θα διαμορφωθεί με τέτοιο τρόπο που και εμείς δεν θα έχουμε σχέση με τις κοπελιές που μπαίνουν σαν κουρτίνα μεταξύ των καλλιτεχνών και των υπολείπων θαμώνων που δεν θέλουν, εν πάση περιπτώσει, να χορέψουν. Αλλά και εμείς θα ρίξουμε και κάνα τσεφτετέλια. Και θα ρίξουμε τις πίστες αλλού, ώστε να μπορεί καθένας να χορέψει, χωρίς να είναι κοντά σε εμάς. Δηλαδή θα κάνουμε ένα μαγαζί αμερικάνικου τύπου, αν θέλεις. Γιατί όχι, εμένα μου αρέσουν πολύ οι συγκερασμοί, όπως μου αρέσουν πολύ και στα τραγούδια σου. Δηλαδή το γεγονός ότι έσκασε μύτη πριν από λίγα χρόνια, εκείνο το τραγούδι για την κοινή αγορά, την κοινή. Για την κοινή. Το βρήκα συγκλονιστικό. Δηλαδή μου αρέσει, επειδή μίλησες πριν για τη δυσκολία της γλώσσας, που την αγαπάς. Μου αρέσει ότι μπήκες σε αυτούς τους δρόμους εδώ και πάρα πολλά χρόνια και βλέπεις όλα τα τραγούδια τώρα μόλις αρχίζουν να πιάνουν τόπο. Μερικά τραγούδια σου. Και αρχίζουν να φτάνουν στον κόσμο
Ήταν 10 χρόνια πριν γραμμένα. Πολλά από αυτά. Κοίταξε, εδώ έχω πάθει κάτι με σένα τώρα. Ενώ θέλω να σε ακούω πολύ, έχω μονοπολίσει τη συζήτηση. Όχι, είναι δική σου. Παίζω στο γήπεδό σου σήμερα. Κοίταξε λοιπόν. Εγώ με το θέμα της εισόδου της Ελλάδος στην κοινή αγορά έχω τις αντιρρήσεις μου. Εγώ πιστεύω ότι η ανθρωπότητα, όταν οργανώθηκε ο κόσμος, πήρε το άτομο, το καλούπωσε, το βάλε σε πόλεις, το βάλε σε κράτη και καλά, το ξεζούμισε το άτομο και έχει φτάσει ο κόσμος στο έσχατο σημείο εκμετάλλευσης του ατόμου. Βλέπω λοιπόν ότι υπάρχει μια γενική τάση να βρει ο άνθρωπος πάλι τον εαυτό του. Βλέπουμε να διαλύονται συνασπισμοί κατά ανάγκη, δεν μπορούν πια να σταθούν και αυτό γίνεται όχι μόνο στη Σοβιετική Ένωση με το παραμύθι αυτό της δίθεν κατάρρευσης του Ανατολικού Μπλοκ, γιατί αυτό είναι άλλο θέμα και μην πέσουμε εκεί πέρα γιατί θα πάμε μακριά. Βλέπω λοιπόν ότι ο άνθρωπος, το άτομο έχει την τάση να ξαναβρει τον εαυτό του, γιατί τον έχει χάσει, τον έχουν πορτοποιήσει τον άνθρωπο, τον έχουν βάλει μέσα σε ένα καζάνι, τον έχουν κάνει μάζα, τον ονομάζουν οπαδό, του έχουν δώσει 1000 προσβολές και του έχουν δώσει και έναν τρόπο τέτοιο που να τις καταπίνει τις προσβολές αυτές. Και το άτομο, το αξιόλογο άτομο, αυτό μπορεί να προσφέρει στην κοινωνία. Έχει φτάσει σε σημείο να αρνείται υπηρεσίες σε αυτού του είδους εσχρές κοινωνίες. Υπάρχει λοιπόν μια τάση εξατομισμού που βάλεται από πολλές μεριές για λόγους σκοπιμότητας. Όμως αυτή είναι μια μοιραία κατάληξη. Και λέω λοιπόν την ώρα που όχι μόνο οι συνασπισμοί χωρίζουν, όχι μόνο τα κράτη διαλύονται και γίνονται ομάδες, το άτομο ψάχνει να βρει τον εαυτό του, εμείς ακολουθούμε αντίστροφη πορεία. Μπαίνουμε σε ένα συνασπισμό κρατών. Και βλέπω λοιπόν ότι το μέλλον θα δείξει αν έχω δίκιο. Βλέπω ότι η Ελλάδα ακολουθεί μια λάθος πορεία. Εγώ για την Ελλάδα θα έβλεπα, ας πούμε, την Ελλάδα θα την έβλεπα σαν μια ανοχήρωτη πόλη. Ευλογημένο αυτό που λες. Πες το μου και με το στίχο από το τραγούδι. Θα την έβλεπα σαν μια ανοχήρωτη πόλη. Θα ήθελα να είναι ανοχήρωτη πόλη. Και εγώ πιστεύω ότι κανένας δεν τα έχει με την Ελλάδα. Δηλαδή κάπου τα πράγματα είναι παρεξηγημένα. Κάπου φταίμε εμείς, όπως λέω στο κοινωνία, ότι εμείς τη φτιάξαμε αυτή την κοινωνία. Κάπου φταίμε εμείς και μεταβιβάζουμε συνεχώς τις ευθύνες μας. Και λέμε, ας πούμε, μας φταίνε οι Αμερικάνοι, μας φταίνε αυτοί. Εγώ ποτέ δεν δέχτηκα να μεταβιβάσω τις προσωπικές μου ευθύνες. Ποτέ δεν είπα ότι αυτός παρέσυρε εμένα, γιατί το θεωρώ υποτιμητικό. Και σε μια χώρα που έχει τόσους πνευματικούς ανθρώπους, είναι ντροπή να λέμε ότι είμαστε σε σημείο να μας παρασύρουν συνεχώς οι άλλοι. Μου αρέσει πολύ αυτό που λες για την εξατομίκευση, αν θέλεις. Βεβαίως μου θυμίζεις τώρα ένα στίχο που λέει ότι ο άνθρωπος είναι σαν την κάσια. Για να βγάλει την οσμή του πρέπει να τον συνθλίψεις. Και εσύ το ξέρεις καλύτερα από μένα το τι σημαίνει έχω συνθλίψει, έχω συντριβεί μάλλον. Και εκείνη τη στιγμή κάθομαι και γράφω ένα τραγούδι, σκαλίζω ένα όργανο ή ένα όστρακο ή ό,τι άλλο θέλεις. Θέλω να πω, πιστεύω πολύ στον παιδεμένο άνθρωπο. Κοίταξε, δεν νομίζω ότι πιστεύει η κοινωνία που έχει τα δικά της σταθμά, τα δικά της μέτρα, όταν μπορέσει, ας πούμε, από τον οργανισμό της μέσα και αποβάλει κάποιον, τον θεωρεί συντλιμμένο, όπως είπες, περιθωριακό, υποκοσμιακό, ας πούμε. Έτσι. Όμως αυτό δεν συμβαίνει στον ίδιο. Αυτή είναι φαντασίωση της κοινωνίας. Ο αναχωρητής δεν είναι πάντοτε ο απαγοητευμένος, αυτός που έχει συνθλιβεί από τα πράγματα. Πρέπει να έχεις λύσει τους λογαριασμούς σου στην πόλη για να έχεις φύγει. Αυτό το ξέρω πάρα πολύ καλά πια. Στις προσωπικές στιγμές όμως, δηλαδή μέσα από ένα πόνο, είναι μυθολογία το ότι μέσα από τον πόνο βγαίνουν τα καλύτερα έργα, ας πούμε. Κοίταξε, ναι, νομίζω ναι, γιατί το να κάνεις τον άλλο να γελάσει είναι πάρα πολύ εύκολο. Εάν δεν έχεις να του πεις κανένα αστείο, του γαργαλάς ένα μασχάλι και γελάει. Ωραία. Βρίσκεται ευαίσθητο σημείο, δεν πας περιπτώσει, το γαργαλάς και γελάει. Το γέλιο είναι εύκολο. Το θέμα είναι να θέσεις τον άλλον απέναντι στα πραγματικά του προβλήματα. Έχοντας περάσει ο ίδιος τα προβλήματα αυτά. Τα έχεις βιώσει τα προβλήματα αυτά και του δίνεις, εγώ αυτό τουλάχιστον κάνω, του δίνεις έναν τρόπο να τα ξεπεράσει. Δηλαδή λέμε, ας πούμε, και αναφερόμαστε σε τραγούδια αν θέλεις. Όπως σου είπα, αναφέρομαι στην κοινωνία.
Και λέω, ναι, τη βλέπω την κοινωνία, δεν είναι σάπια. Γιατί λέγανε κοινωνία ένοχη, παγιοκοινωνία, είσαι σκάρτη κάπου και σε κατηγορώ. Εγώ εκεί έχω αντίθεση. Γιατί λέω, όταν βάζεις απέναντι στην κοινωνία και της λες ότι είναι σκάρτη, άπονη και την κατηγορείς, έχεις τεθεί εκτός κοινωνίας αυτομάτως εσύ, μόνος σου. Και πώς το λες με ένα στίχο? Και εγώ λέω την κοινωνία που την εσπρώχνουν στον κατήφορο τα λάθη, το βλέπω, τις διαπιστώσεις είναι κοινές. Και λέω και αργοπεθαίνει, μες στην ψευτιά, την αμαρτία και τα πάθη, την κοινωνία που για το αύριο την πνίγει η αγωνία, τη ηρωνία, εμείς τη φτιάξαμε αυτή την κοινωνία. Δεν μένω εκτός κοινωνίας. Και λέω την κοινωνία που και πιστεύει και παλεύει και ελπίζει, μα αυτό που χτίζει από τη μοίρα της προηγουμένη τον κρεμίζει, την κοινωνία που για το αύριο την πνίγει η αγωνία, τη ηρωνία, εμείς τη φτιάξαμε αυτή την κοινωνία. Την ώρα που βλέπω ότι υπάρχει ένα ανυπέρβλητο εμπόδιο και εκεί πέρα έχουν μαντρώσει τα παιδιά, τα έχουν πάει στο Πολυτεχνείο, τα έχουν βάλει να παίξουν το παιχνίδι τους, το παιχνίδι της πολιτικής. Παίζουν όλοι τελικά. Και εκείνη την ώρα λέω στα παιδιά, τα όνειρα που μένουν μονάχα μέσα στη σκέψη, κανείς μην τα πιστέψει. Τα σβήνει η ζωή. Τα όνειρα που χτίζονται και αντέχουν στο χρόνο, φαίνονται με πόνο, χωρίς αναπνοή. Και λέω, είναι τόσο σκληρός ο αγώνας, μα τόσο γλυκός. Είναι τόσο μεγάλη ζωή όταν ζεις διαρκώς. Και έτσι φτάνεις στο τέρμα χωρίς να έχεις νιώσει μικρός και παλεύεις, πεθαίνεις, περνάς, μα δεν είσαι νεκρός. Αυτός ο αγαπημένος στίχος. Και λέω, τα όνειρα που παίρνουν για λίγο το μυαλό μου μερώνουν τον καημό μου μια τόση στιγμή. Στα όνειρα που χτίζονται, το ίνο μου κι αν δώσω, αξίζει να είναι τόσο βαριά η πληρωμή. Αυτό λοιπόν λέω στον άλλον, ότι μάγκα στην Αθηνά και χειρακίνη. Μην περιμένεις από τους άλλους να σου λύσουν τίποτα. Έβγα. Έλα να δούμε λίγο πώς είναι σήμερα τα πράγματα στο τραγούδι. Μίλησες πριν για μια παρακμή, για τραγούδια που έχουν το χάλι τους. Τι γίνεται? Αυτή είναι η πλειοψηφία. Όμως ανάμεσά τους υπάρχουν, έχω πει, καλά τραγούδια. Δεν μπορούν να ακουστούν τα καλά τραγούδια αυτά. Μέσα από το σκουπιδαριό έχεις βρει καλά τραγούδια? Ναι, παραδείγματος χάρη, για να καταλάβεις, ας πούμε, άκουσα ένα τραγούδι που έλεγε άσπρο κόκκινο ροζ, διέλεγε, ας πούμε, ξέρω εγώ, τι ρούχα μαζί που πλένονται και λοιπά και λοιπά. Και έτσι και εκεί πέρα, αυτό το τραγούδι έχει στοιχεία. Πριν απ' όλα, ας πούμε, μου αναφέρει το συμβιβασμό. Υπάρχει ένα συμβιβασμός μεταξύ δύο ανθρώπων και αναφέρεται αυτό. Υπάρχει ένα γεγονός που αναφέρεται εδώ. Από την άλλη μεριά μου δίνει να καταλάβω ότι αυτός που το έχει γράψει πρέπει να ξέρει από χρώματα, επειδή ασχολούμαι τα χρώματα, και ξέρει ότι το άσπρο και το κόκκινο κάνουν ροζ. Δηλαδή υπάρχουν στοιχεία. Υπάρχουν λοιπόν τέτοια τραγούδια που μπορεί να μην είναι μεγάλα σε νοήματα, αν θέλεις, αλλά όμως είναι σωστά γραμμένα. Αυτά τα τραγούδια, εγώ πιστεύω ότι θα μείνουν, κάποτε θα ξανακουστούν. Πιστεύω δηλαδή ότι γράφονται τραγούδια τώρα που όταν φύγει η στιγμή του υπερπληθωρισμού της πληροφόρησης θα βρουν τη θέση τους. Θα βρουν τη θέση τους. Ναι. Ο μεγάλος Πάνο, ο Πάνο που με έφτιαξε, ο Πάνο που αν δεν μου είχε δώσει τα τραγούδια δεν θα ήμουν τίποτα, θα ήμουν ένα μηδενικό. Την υποκρισία τη διακρίνεις μόνο στην απόχρωση της φωνής. Υποκριτές άλλωστε είναι έτσι κι αλλιώς γνωστοί στο γούπατο που ζούμε, όλους τους ξέρουμε. Και εγώ θα ήθελα να σε ρωτήσω, το γεγονός ότι πέρασε γιατί κατά την προσωπική μου εκτίμηση, ανεκτήμητο πλάσμα που λέγεται Άκης Πάνο, από αυτή την πιάτσα, τη μουσική, τους έχει πραγματικά αφήσει άναυδους αυτούς τους ανθρώπους? Είναι αλήθεια αυτά που λένε? Εσύ το έχεις εισπράξει, ας πούμε, ή έχουν μείνει στα λόγια βόλια μπροστά στα μικρόφωνα? Ναι, εγώ νομίζω ότι συμβαίνει αυτό που λες, ότι ελάχιστα πράγματα πιστεύουν σε σχέση με αυτά που λένε, αλλά συμβαίνει και κάτι άλλο. Εγώ δεν φημίζομαι, ούτε είμαι από τους εύκολους συνεργάτες. Και καλά κάνεις. Είναι πάρα πολύ επιλεκτικός, εντάξει, και αυτό κάπου ενοχλεί. Από την άλλη μεριά, επειδή μ' αρέσει να λέω αυτό, πιστεύω πάντα, κάποια στιγμή είπα ότι όλους τους τραγουδιστές σε ένα τσουβάλι να βάλω, μισό του Καζατζίδη δεν μου βγάζουν. Συμφωνεί. Ο Καζατζίδης το αντεπέδωσε όμως με μία ύβρη. Συγγνώμη. Αυτό λοιπόν με έφερε σε αντίθεση με όλους τους τραγουδιστές. Τώρα όμως τελευταία
ακριβώς όπως λες. Το διαβάσαμε, δηλαδή έχω μείνει εμβρόντιτη με τον Καζατζίδη. Εντάξει, και δεν ξέρω για ποιους λόγους, ας πούμε, ούτε με ενδιαφέρει να μάθω, στράφηκε εναντίον μου ο Καζατζίδης. Χρησιμοποιώντας όμως, αυτό είναι το κακό της ιστορίας, ανακρίβειες. Είπε πράγματα που δεν αληθεύουν. Ναι. Πρώτα απ' όλα είπε ότι μου ζήτησε την άδεια να πει τον τρελό. Δεν είναι αλήθεια. Έβαλε υπάλληλο της εταιρείας να με πάρει τηλέφωνο. Και εκείνη την ώρα λέω, αν ο Καζατζίδης εξισώνει τον εαυτό του με την υπάλληλο της εταιρείας, δεν του φταίω εγώ. Μετά είπε πράγματα, ας πούμε, που σου λέω δεν στέκουν καθόλου, γιατί το 1972 δύο εταιρείες, οι μεγαλύτερες που έχει η Ελλάδα, έχουν πάει στο δικαστήριο διεκδικώντας σε μένα. Γιατί έχω φύγει από τη μία εταιρεία, έχω πάει στην άλλη και έχω συμβόλαιο και με τη μία εταιρεία και με την άλλη. Και πάω στο δικαστήριο σαν παρεμβαίνον και σκίζω και τα δύο συμβόλαια. Μέσα στις μαρτυρίες που υπάρχουν στα πρακτικά της δίκης, υπάρχει μαρτυρία του Διονύση του Μιλιόπουλου, που ήταν τότε παραγωγός στην Κολούμπια, και λέει ότι εγώ με την κυρία Λαμπροπούλου και τον κύριο Λαμπρόπουλο πήγαμε στο σπίτι του κυρίου Πάνου, του ζητήσαμε συνεργασία, ειρνήθη κλπ. Ο Καζατζίδης λέει ότι οι εταιρείες δεν με θέλανε. Και λέω λοιπόν εκείνη την ώρα που δύο εταιρείες, που δεν το συνηθίζουν αυτό, έχουν πάει στο δικαστήριο και με ένα καλλιτέχνη. Βέβαια. Μαλώνουν. Έρχεται στο σπίτι μου ο Λαμπρόπουλος που έπρεπε να κάνει κανείς αίτηση να τον δει, είτε μυθικός τον έλεγανε, είτε όπως θέλεις. Ο γνωστός μυθικός Τάκης Λαμπρόπουλος, που λέγαμε. Εντάξει. Όταν λοιπόν ο Τάκης ο Λαμπρόπουλος παίρνει τη γυναίκα του και έρχεται στο σπίτι μου για να με ψήσει. Όταν οι εταιρείες έχουν πάει στα δικαστήρια και λέω εδώ πέρα να πούμε ο Στέλιος κάτι έχει πάθει. Γιατί έγινε όλο αυτό? Ποια είναι η κρυμμένη αιτία? Εσύ πάντοτε μέσα από τα τραγούδια σου φτάνει στην ακρίβεια. Να σου πω αυτό που πιστεύω τελικά. Να σου πω αυτό που πιστεύω. Ο Καζατζίδης είδε ότι λέγοντας 6 τραγούδια δικά μου, που είναι μίσος, τα όνειρα χτίζονται, το θολωμένο μου μυαλό, άντε να πέρασε η μέρα, η μισή καλή, η ζωή μου όλη, είδε ότι από εκεί πέρα οτιδήποτε κι αν είπε ήταν αέρα στη διπλή. Εντάξει. Πέροχος είσαι. Εντάξει. Ξέρω λοιπόν ότι υπάρχει ένας ενδόμηχος φόβος, ότι εντάξει με τον Άκη, αλλά από εκεί πέρα τι κάνουμε. Μάλιστα. Και συνήθως όταν τρομάζεις, στρέφεσαι κατά του ανθρώπου με τον οποίο μπορείς να συνεννοηθείς καλύτερα. Δεν ξέρω αν αυτός είναι τίμιος τρόπος αμήνης, αλλά εν πάση περιπτώσει εγώ, επειδή αισθάνομαι, ας πούμε, ο πατέρας μου λεγόταν, κανένας δεν τον είπε Στέφανο, κύριο Πάνου τον λέγανε πάντα, και εγώ φιλοδοξώ να με λένε και εμένα έτσι. Τι δουλειά έκανε ο πατέρας σου? Ο πατέρας μου ήταν διαχειριστής στη Βασιλική Φρουρά από το 1941 μέχρι που συνταξιοδοτήθηκε. Ήταν η καρδιά της Βασιλικής Φρουράς. Ουδέμια σχέση δηλαδή με ρεμπέτικο, ο πατέρας και τέτοια? Όχι, ούτε να τα ακούσει καθόλου. Συνεχώς αυτό ζητάω συγγνώμη, γιατί δεν το είπα εγώ, το είπε ο πατέρας μου. Ζητάω συγγνώμη από όλους. Μου έλεγε με αυτή την αλητία τι δουλειά είσαι εσύ. Όταν πήγες με το πρώτο που ήμουν ο αλήτης της οικογένειας. Είμαι θελοντής αλήτης. Αυτό τους έχω πει, ότι έχω μια διαφορά με αυτούς που λένε σε εισαγωγικά συναδέλφους μου στο τραγούδι. Δεν έγινε κατά ανάγκη. Εγώ ξεκίνησα από πάνω και πάω προς τα κάτω, εθελοντικά. Τα παιδιά αυτά ξεκινήσαν από κάτω και πάνε προς τα πάνω. Και τους είπα ότι οι πορείες μας μοιραία κάποια στιγμή συναντηθήκανε μεν, αλλά είναι εκ διαμέτρου αντίθετες. Κάποια στιγμή συναντηθήκαμε. Εσύ επιστροφή στη βάση δηλαδή, κάτω. Εκεί που τα πράγματα είναι στέρεα. Θέλω να είμαι κοντά στον κόσμο, γιατί αντλώ από τον κόσμο. Προηγουμένως κάτι είπαμε για τα τραγούδια, για το νόημά τους κλπ. Δεν μεταφράζω μόνο τα δικά μου. Εγώ έχω το ημερολόγιό μου και κάνω καταγραφή και στο ημερολόγιό μας, και εγώ και εσύ. Δεν καταγράφουμε μόνο τα αυστηρώς προσωπικά μας. Όχι. Περνάνε και των άλλων τα βιώματα μέσα από το ημερολόγιό μας, έτσι. Και η στίχη μου είναι ακριβώς αυτό. Είναι το ημερολογιό μου, το έμετρο ημερολογιό μου. Τρομερή ακρίβεια βρίσκω ότι έχει αυτό το ημερολόγιο. Έχει και συναίσθημα και ακρίβεια, που είναι το πιο δύσκολο. Δεν έχει καθόλου συναισθηματολογία από την άλλη. Μαλβίνα μου, υπάρχουν πολλά πράγματα που αποσιωπεί κανείς. Γιατί? Δεν είμαι, ας πούμε, ξέρω ότι, στο ξαναείπα, το τραγούδι για μένα είναι κάτι από μένα. Δεν είμαι εγώ. Αυτή τη στιγμή, αν το έπαιρνα το πράγμα εμπορικά, υπάρχει μια βιβλιοθήκη, το ξέρουν όλοι αυτό, όσοι είναι μες στη δουλειά. Υπάρχει μια βιβλιοθήκη ολόκληρη που δεν θα μπορέσω ποτέ να την ελέγξω από πρόχειρα.
Αυτή τη στιγμή έχω ένα αριθμό τραγουδιών που θέλω να βάζω 2-3 δίσκους το χρόνο και να κάνω καμιά εκατοστή χρόνια για να καθαρίσουμε. Δεν το κάνω αυτό το πράγμα. Δεν βλέπω τη δισκογραφία εγώ. Με έβαλε μέσα η δισκογραφία εμένα. Γιατί από πιτσιρίκος ήμουνα στα 13 μου χρόνια, ήμουνα στη χωροφυλακή του Μακρυγιάννη. Ήταν μετά το κίνημα είναι αυτό. Υπήρχαν κάποιες αποθήκες καλυμμένες με χώματα. Και μέσα εκεί υπήρχαν βενζίνες και πετρέλαια που εμείς τα ανακαλύψαμε και με το μάστορά μου τα κάναμε ψηλά. Και έκανα περιουσία από τα 13 μου χρόνια. Φτιάχνοντας τι? Τα πέταξα γιατί ήταν πολύ νωρίς. Μετά από τα 21 μέχρι τα 24, χωρίς να έχω περάσει ούτε έξω από το Πολυτεχνείο, έκανα τις συνδρομετρήσεις Κρήτης. Και έπαιρνα μια βαλίτσα λεφτά που ήταν όλα δικά μου τελικά, σε τελική ανάλυση. Από τα 13 στα 22, τι μου είπες ότι έφτιαχνες? Από τα 13 στα 22, όποτε μου την έδινε να πήγαινα να πούμε, έπαιρνα το ζητιανόξυλο, μάγκας πήγε για σιδιάνι, δεν τρέχει τίποτα. Το μπουζούκι. Πότε έμαθες, αφού έχεις καλύψει μπουζούκι, αυτό το διάστημα δεν μου είπες? Ξεκίνησα πριν για το 46, ανέβηκα στο Σανίδι, αλλά από το 41 από την πείνα βγήκα με το όργανο, δηλαδή στα 8 μου χρόνια έπαιζα. Και είχα βγει στα ταβερνάκια για να φάμε. Πώς είχε πέσει στα χέρια στο μπουζούκι? Ήταν ο αδερφός μου μουσικός και ήταν και ο αδερφός της μητέρας μου. Μάλιστα. Ο ένας ήταν κλασικός κιθαρίστας και ο αδερφός μου ήταν φοβερό ταλέντο. Μιλάμε για έναν άνθρωπο που εγώ δίπλα του δεν μπορούσα να παίξω, ήμουν κομπλεξικός. Ήταν το παιδί που σκοτώθηκε? Ναι, το 1948. Ο κατά 5 χρόνια μεγαλύτερος αδερφός μου που ήταν και εξακολουθεί να είναι η μεγαλύτερη πληγή της ζωής μου. Και από τα 22 σου λοιπόν, γιατί τα διάκοψα πριν. Και σου λέω, από τα 21 μετά, ας πούμε, κάνοντας διάφορες δουλειές ανάμεσα. Πήγα σε λιθογραφείο, δούλεψα σε εργοστάσιο βερνικιών, ας πούμε, ξέρω εγώ τι, έχω κάνει πάρα πολλές δουλειές. Όπως όλοι μας άλλωστε, της εποχής εκείνης. Και στα 21 πήγα σε ένα γραφείο ενός πολιτικού μηχανικού του Γιάννη Σπανίδη, ο οποίος είχε πάρει εργολαβικά τις συνδρομετρήσεις όλης της Ελλάδος. Και εμένα μου έδωσε την Κρήτη. Μάλιστα. Έκανα λοιπόν λεφτά πάλι από τα 21 μέχρι τα 24 όσα ήθελα. Μετά απολύθηκα. Πήγα στο λιμενικό, έκανα 27,5 μήνες και απολύθηκα. Όταν απολύθηκα άνοιξα εργαστήριο και έφτιαχνα φιγούρες για όργανα. Και συνάμα έφτιαξα και όργανα για τους εκτελεστές μου και για τον εαυτό μου. Πάλι στο διάστημα αυτό ας πούμε, γιατί ήταν 10 χρόνια από το 57 μέχρι το 67. Τα λεφτά που έκανα ήταν πολλά. Ήταν όσα ήθελα και κάτι παραπάνω. Τα ξαναπέταξα. Και μετά έμπλεξα με αυτό που λέμε δισκογραφία, με αυτό που λέμε κύκλο τέτοιων τώρα ας πούμε, και αυτή η δισκογραφία ας πούμε, ξέρω εγώ, με έχει βάλει μέσα κάποιες δεκάδες εκατομμυρίων. Δεν έχω πρόβλημα. Ίσως είναι αυτό που πονάς περισσότερο τελικά. Όχι, παρά τα όσα μου λες. Αισθάνομαι υποτιμημένος, Μαλβίνα. Γιατί? Αισθάνομαι υποτιμημένος. Κοίταξε, γιατί σου είπα και πάλι ότι ήμουν τεχνίτης και πουλάγα την τέχνη μου. Δεν πουλάγα υλικά εγώ. Τέχνη πουλάγα. Την ώρα που και όλα τα λεφτά που έπαιρνα ήταν δικά μου. Ήταν δικά μου. Δηλαδή πληρωνόμουν την τέχνη μου. Και τώρα δίνω την τέχνη μου στις φωνογραφικές εταιρείες, σου λέω, και κοιτάω τώρα και λέω Τζίρος τι έχει γίνει εδώ πέρα. Και λέω ο τραγουδιστής Ξή και η εταιρεία Φι. Τι κάνανε από αυτό το δίσκο που έδωσα εγώ. Και μετράω εκατοντάδες εκατομμυρίων και φτάνω ας πούμε, ξέρω εγώ τι, να μετρήσω για ένα δίσκο πρόπερση 1.780 από συναυλίες, στις πράξεις δίσκο ακαθάριστα αυτά. Βεβαίως, για να είμαστε εντάξει. 1.780 ήταν πρόπεση. Από αυτά είχα πάρει εγώ 60 εκατομμύρια. Δεν δέχομαι να εργαστώ με αυτόν τον τρόπο εγώ. Ήμουν πάντα αφεντικό του εαυτού μου. Δεν γίνεται να γίνω υπαλληλάκος στον υπαλληλάκο. Πώς ήθελες να εργάζεσαι πάνω στα τραγούδια? Κοιτάξτε, στο χώρο αυτό υπάρχουν πρώτα απ' όλα δεδομένες θέσεις. Αυτή τη στιγμή υπάρχει ένα κοντήλι από ό,τι μαθαίνω, δηλαδή, γιατί εγώ δεν έχω παρτίδες ούτε με υπουργεία, ούτε με συγχωρείς. Τα λιγάκι τα χαλάσω τη γλώσσα μου. Λέω, εγώ δεν έχω ούτε με βουλευτήδια, ούτε με νομαρχίδια, ούτε με δημαρχίδια ανταλλαγή. Ωραία. Εντάξει. Λοιπόν, ούτε με τα τριτόκλητα εισίδη, απίδη, σκουπίδι, ξεφτίδι. Όλα τα ίδια. Είμαι μακριά από τα ίδια. Μακριά από τα τριτόκλητα εισίδη. Και αν θέλεις και από τα ίδια. Από τα όμοια. Ωραία. Είμαι και μακριά από τα όμοια. Είμαι τελείως ας πούμε αλλού. Και εκείνη την ώρα σου λέω βρέθηκα σε ένα κράτος ας πούμε που λέει βγάζω 15 δισεκατομμύρια για 7 χρόνια το πακέτο Ντελόρ και τα δίνω στον κύριο Τάδε να αναπτύξει τις δραστηριότητες του. Καλά κάνει. Δικαίωμά του είναι. Δικό του μαχαίρι, δικό του εμπεπώνει. 18,5 δισεκατομμύρια για τον άλλον. Και εκείνη την ώρα
εγώ είμαι υποχρεωμένος να ανταγωνιστώ ανθρώπους με αυτά τα εφόδια. Δεν είμαι ηλίθιος. Βέβαια. Όχι μέχρι εκεί. Και δεν είναι μόνο αυτό. Αλλά φεύγουν κάποιοι άνθρωποι κάποια στιγμή, τους οποίους έχουμε λατρέψει, και τους καταδικάζουν και στην ηλιθιότητα του επικίδιου που τον εκφωνεί ένας υπουργός. Δεν είναι φρικτό? Ναι, το σκέφτεσαι? Κοίταξε, εγώ έχω πει ότι ο πολιτισμός υπήρχε πριν δημιουργηθούν τα υπουργεία. Από τον καιρό που κάναμε υπουργεία χάσαμε τον πολιτισμό. Δεν δέχομαι την επέμβαση, γιατί εγώ δεν είπα γιατί δώσανε, γιατί προηγουμένως είπα τι δώσανε, που δίνουν και τι. Αυτό δεν σημαίνει ότι εγώ θα ήθελα να πάρω τίποτα από εκεί, γιατί δεν πλησιάζω. Δεν επιχορηγούνται τα όνειρα καταρχήν. Το όνειρο δεν επιχορηγείται. Δεν πλησιάζω εκεί πέρα, ξέρω ότι έχω βάλει κάποιες ακτίνες που κρατάνε μακριά. Είναι όπως αυτό που λένε να σας επιχορηγήσουμε για να κάνετε και τρίτο παιδί. Δεν επιχορηγείται αυτό. Αυτό ή θες να το κάνεις ή όχι. Τι γίνεται λοιπόν? Εγώ λέω το εξής, ότι κύριοι, θα μπορούσατε να κάνετε ένα Υπουργείο Συντήρησης Αρχαιοτήτων. Και τα πράγματα, τα σημερινά πράγματα, θα αφήσετε να εξελίσσονται μόνα τους και ομαλά. Κάτω τα χέρια από τις τέχνες. Αυτό λέω εγώ. Μην πατρονάρετε τις τέχνες. Και αυτά τα λεφτά που παίρνετε και μοιράζετε εδώ εκεί, κρατήστε τα και αφαιρέστε τη φορολογία από τα εργαλεία του τεχνίτη, από τα χρώματα του ζωγράφου. Σε μέσα, από τα μάρμαρα. Θα σας ήθελαν πάρα πολύ για υπουργό πολιτισμού, είναι σίγουρο. Κοίταξε, η πολιτική είναι παράφρονος, εγώ μεταξύ παραφρόνου δεν μπορώ να συμβιώσω. Δεν θα μπορούσα, γιατί τους θεωρώ. Εγώ είπα ότι στα 60 μου χρόνια δεν κατάφερα να κουμαντάρω τον εαυτό μου. Όταν αυτοί οι άνθρωποι νομίζουν ότι μπορούν να κουμαντάρουν τους άλλους, είναι ηλίθια από χέρι. Βγαίνει ένα πολύ ωραίο μήνυμα από αυτά που είπες. Αφήστε την τέχνη έξω από τα συρτάρια. Μην τη συγγυρίζετε, μην την ταξινομείτε, μην τη διευθετείτε. Θα πάρει το δρόμο της μόνη της. Όπως και ο κόσμος θα σωθεί από μόνος του και όχι από τους πολιτικούς. Είναι δοσμένο αυτό. Επαναλαμβάνω αυτό που σου είπα προηγουμένως, ότι οι τέχνες προϋπήρχαν των Υπουργείων. Πολιτισμό είχε η Ελλάδα χωρίς να έχει Υπουργεία. Δεν χρειάστηκε Υπουργεία για να έχει πολιτισμό. Και από τον καιρό που τα Υπουργεία κυδαιμονεύσανε τον πολιτισμό, από εκεί πέρα ο πολιτισμός δεν ξέρω που πάει. Ανέβηκε ο Μπρέχτ στο Τσοτήλι Κοζάνης, αλλά δεν βγήκε τίποτα. Ακριβώς. Έγινε ένα μέγαρο λίγο μουσικής, δηλαδή κάποια σαχλαμάρες αυτά τα πράγματα. Ένα ψυχρό πράγμα που το είδα απ' έξω και με είπε. Το είδες, το είδες απ' έξω. Με έπιασε ψυχή μου. Ανατολικής αισθητικής. Με έπιασε ψυχή μου. Και την ώρα που ήρθανε, ενώ οι Ισπανοί στο Μοντιάλ που λένε που κάνανε εκεί πέρα, παρουσιάσαν τη λαϊκή τους μουσική. Εμείς εδώ πέρα φέρανε να πούμε την κυρία Μπούς και τη φέρανε εδώ πέρα να ακούσει Μπαχ. Και λέω, τι σχέση έχουμε εμείς τελικά με αυτά τα πράγματα? Δηλαδή, και εγώ το ίδιο σκέφτηκα. Δεν ωφελεί να φέρεις εδώ την κυρία Μπούς να ακούσει ούτε τη Μύδια, ούτε και Ρουμπίνη, ούτε Μπαχ. Λοιπόν, αλλά σου έλεγα πριν πως έτσι όπως δεν επιχορηγείται το όνειρο του καλλιτέχνη. Δεν θα ζωγραφίσεις καλύτερα τα οστρακά σου αν σου δώσει επιχορήγηση ένας βλάκας. Αυτό είναι δοσμένο. Όχι. Όπως επίσης... Ψυχικά όμως θα σε βοηθήσει, γιατί εκεί πέρα θα σου δείξει, δεν είναι καθαρά ελιστικό το πράγμα, είναι σύνθετο. Εκεί πέρα θα σου δείξει ότι εξετίμησε τελικά την προσπάθειά σου. Αυτό πήγα να σου πω. Πήγα να σου πω ότι κάποτε, πριν τελειώσω, ότι κάποτε όμως τις τέχνες τις προστάτευαν. Είτε ένας τύραννος ήταν αυτός, είτε ήταν ένας αυτοκράτορας που μπορεί το αυτί του να μην συλλάμβανε όλα τα ηχοχρώματα, αλλά ήξερε ότι θα έπρεπε να δώσει στο μικρό Μότσαρτ κάποιες λίρες για να δημιουργήσει. Και τα ήξερε ίσως, όχι ότι έπρεπε να του δώσει Μαλβίνα, ήξερε τι μπορεί να πάρει από αυτόν. Μπράβο. Ένας άνθρωπος χωρίς αυτή, όπως ήταν αυτός, δεν μπορούσε να πάρει προφανώς τίποτε. Αλλά δεν παίζει ρόλο. Μα τους λέω ότι όλοι όσοι κυβερνήσαν αυτή τη χώρα έχουν μια κοινή κατηγορία. Και όχι μόνο αυτή τη χώρα, και άλλες χώρες. Αλλά εγώ μιλάω για αυτή που ζούμε εμείς. Και λέω ότι έχουν ένα κοινό κατηγορό. Ήτανε ανίκανοι. Τους κατηγορώ για ανικανότητα. Όχι για κακότητα, γιατί εκεί πέρα δεν πάω να ψάχνω κατηνίστηκα να βρω τα πράγματα, να βρω το βάθος κατηνίστηκα. Και λέω τους κατηγορώ για ανικανότητα να αντλήσουν το δυναμικό του Έλληνα, να το μεταγγίσουν στην κοινωνία και να τη μεγαλώσουν. Αυτό είναι το κοινό κατηγορό μου απέναντι σε όσους κυβερνήσαν αυτή τη χώρα. Παρ' όλα αυτά, ο κόσμος εξακολουθεί να χωρίζεται ανά τους αιώνες στους ανήθικους και στους ανίκανους. Εγώ δεν συμφωνώ στην ανικανότητα. Πιστεύω ότι ο διαχωρισμός ισχύει. Ανήθικοι ή ανίκανοι. Είναι και τα δυο μαζί. Εκεί πέρα αυτό είναι το πρόβλημά μας και το δικό μου. Ίσως και το δικό σου εμένα πολύ.
Και γιατί πολλές φορές έχω συζητήσει με ανθρώπους, ας πούμε, που έχουν κάποια θέση και τους λέω αυτό δεν μπόρεσα να καταλάβω μέχρι τώρα. Ποιο είναι το ποσοστό ανικανότητας και ποιο είναι το ποσοστό βρωμιάς που υπάρχει. Ανηθικότητας. Ακριβώς. Γιατί είναι σύνθετο σίγουρα. Και συνήθως δεν ξέρω αν το έχεις και εσύ βιώσει πάνω σου, ότι τα πράγματα τα οποία τάζουν ένα ιδεολογικό κέρδος είναι πολύ πιο ανήθικα από τα άλλα που τάζουν ένα καθαρό εμπορικό. Γιατί χρησιμοποιείς, ας πούμε, μια τζαμαρία ιδεολογικής μόστρας, ελάτε εδώ αδερφωμένη ανθρωπότητα, πείτε 5 τραγούδια, αποκτά τον προστάτη του, ένας ποιητής, ένας μουσικός, το κόμμα, τζαμαρία από πάνω. Είναι αισχρά τα πράγματα. Το προστάτη, ας το πούμε και πατρόνο. Ναι, τον πατρόνο, ναι, τον τζάτσο του. Καλύτερα ακόμα. Και εγώ θέλω να σε ρωτήσω, Άκη, μετά την ιστορία αυτή με τον Καλατζίδη που με άφησε εμβρόντιτη και δεν ξέρω αν με έχεις παρακολουθήσει, είχα βγει και είχα πει για το όνομα του Θεού, αφήστε τον πάνω, ας πούμε, έναν έχουμε. Και έγιναν πολύ κυριλέ πια. Και αυτό μου τη σπάει το κυριλάδικο. Γιατί? Έχουν αλωτριωθεί τραγουδιστές και αυτό είναι φυσικό. Ναι. Γιατί... Μα φτάνουν τα λεφτά να σε αλωτριώσουν. Κοιτάξτε, δυστυχώς για αυτούς ναι. Εγώ έχω πει ότι δεν λέω ότι παίρνουν πολλά χρήματα οι τραγουδιστές. Εγώ λέω ότι θα έπρεπε να παίρνουν πολύ περισσότερα, είναι μικρή χώρα. Ναι. Θα έπρεπε να παίρνουν πολύ περισσότερα για να φεύγουν γρήγορα, να έρχονται άλλοι. Ενώ αυτοί επειδή δεν ξέραν τι σημαίνει εκατομμύριο και ξέρεις το χειρότερο λάτωμα σε έναν άνθρωπο είναι να μην του φτάνουν τα μαθηματικά του να μετρήσει τα λεφτά που έχει. Και αυτό το έχουν πάθει πολλοί από αυτούς. Σου είπα δεν περάσανε στάδια που να πούνε ότι τι έγινε και τι να τα κάνω τώρα. Και την ώρα που τα παίρνουν τα χρήματα σου λέει γιατί να σταματήσω να τα παίρνω. Πεινασμένο μάτι το λέει αυτό μια φίλη μου. Παρ' όλα αυτά δεν με νοιάζει αυτό. Πεινασμένα μυαλά. Δεν με νοιάζει τόσο αυτό. Εντάξει, ωραία είναι τα λεφτάκια. Όλοι τα θέλουμε, όλοι τα γουστάρουμε. Από εκεί και πέρα υπάρχει μια αλλαγή, αν θέλεις. Θες να την πεις μυθολογική, θέλεις οτιδήποτε. Εγώ όταν έβλεπα παλιούς ρεμπέτες ή παλιές ρεμπέτισσες, πάνω τους υπήρχε κάτι που μου έταζε την αυτάρκεια τη δική τους. Μια ακρίβεια. Αυτό που βλέπω και σε σένα. Μια αυτάρκεια. Βλέπω, έχεις το ίδιο βάρος 40 χρόνια. Αυτό κάτι σημαίνει. Κοίτα τι σημαίνει. Κοίτα πώς αυτό εξηγείται. Είναι απλό. Αντί να κυνηγήσεις το χρήμα, υπάρχει ένας τρόπος να αμυνθείς. Να περιορίσεις ανάγκες σου. Μπράβο. Και εγώ κάνω αυτό. Δηλαδή αυτό που λένε αυτοί, ας πούμε, ξέρω ότι σαν σλόγγαν, σαν σύνθημα χρόνια, λιτότης, εγώ το έχω σπουδάσει από τα βρεφικά μου χρόνια, από τα παιδικά. Ο καλλιτέχνης δεν είναι και από μόνος του απέριτος. Ο αισθαντικός άνθρωπος, ας μην πούμε ο καλλιτέχνης, δεν έχει το μέτρο του απέριτου μέσα του. Είναι. Έτσι είναι. Αν θέλει. Είναι θέμα ιδιοσυγκρασίας, είναι θέμα κουράγιου, είναι θέμα γνώσεων. Τώρα τελευταία στην Αθήνα, όσο έλειπες, σαν επιδημία προσέβαλε τον τύπο μία τάση να πηγαίνουν και να ρωτάνε τους καλλιτέχνες. Να σας πω ποια είναι η γνώμη σας για τον Όργουελ και διάφορα άλλα τέτοια, τους τραγουδιστές. Λες και ο τραγουδιστής οφείλει να ξέρει τον Όργουελ, για το όνομα του Θεού. Και οι τραγουδιστές αισθάνθηκαν την ανάγκη πια, οι συνθέτες, οι λαϊκοί συνθέτες, να βγουν και να πούνε ναι, είμαστε μορφωμένοι. Αυτό, μια τρομερή αγωνία και χλαπαταγή. Και αυτό ήταν ένα μικρό μέτρο της μεταμφίεσης που ισχύει παντού. Δηλαδή, ο λαϊκός τραγουδιστής πια, ναι, θα κυκλοφορήσει με το ρούχο της X μάρκας που μια μεγάλο εμποροραπτού την εισάγει, αδερφή. Θα κυκλοφορήσει με το τάδε παπούτσι. Θα μπει μόνο νεκρός σε αυτοκίνητο που θέλει ένα δευτεράντζα. Θα πάει στο Βαλεντίνο να του κάνει τα μαλλιά. Δηλαδή, βλέπεις ένα πράγμα. Πού την Μπέτι Μίτλερ. Φοβερό είναι. Ο Μανώλης ο Ρασούλης, ο φίλος μου. Που τον λατρεύω. Είμαστε φίλοι εξ αντιρρήσεως. Γιατί εγώ είμαστε στο ένα άκρο, ιδεολογικά. Έχω πει ότι είμαι φασίστας με την έννοια ότι βρίσκομαι στη δική μου ιδεολογική φάση. Μπράβο, πολύ καλό. Λέω, έχω δικό μου κόμμα. Πολύ ωραίος ορισμός. Έχω δικό μου κόμμα, του οποίου είμαι ιδρυτής, αρχηγός και ο μόνος οπαδός. Φασίστας με ήττα. Τέλειο είναι, μου αρέσει πολύ. Τελειώνει λοιπόν αυτό. Ο Μανώλης είναι στους αντίποδες. Και λέω ότι με τον Μανώλη είμαστε φίλοι εξ αντιρρήσεως. Πολλές φορές λοιπόν λέει πολλά έξυπνα ο Μανώλης. Και στην περίπτωση ενός τραγουδιστή, διαφήμιση να του κάνουμε να αναφέρουμε το όνομά του, δεν χρειάζεται, του είχε γράψει σε ένα περιοδικό «Εσείς τραγουδιστής, σκάσε και τραγούδα». Είναι απάντηση σε αυτό που είπες. Πολύ σωστό. Δεν μπορεί να βγαίνει ο κάθε, ας πούμε,
δεν θεωρώ τον εαυτό μου μορφωμένο, γιατί έχω πει ότι θα είμαι μαθητής μέχρι να πεθάνω. Ναι. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ας πούμε, είμαι αναγνώστης, αν θέλεις. Όχι μελετητής, πάρ' το πως θέλεις, των 300-400 σελίδων κάθε μέρα. Εντάξει. Κοιτάω, ό,τι μου δώσει εσύ θα το διαβάσω, ό,τι μου δώσει οι φίλοι μου θα το διαβάσω. Δεν υπάρχει βιβλίο στο σπίτι μου που να μην είναι διαβασμένο. Δεν έχω βιβλιοθήκη εγώ τακτοποιημένη με βιβλία που να φαίνονται. Με ράχες. Που να φαίνονται. Είναι ξεδιαντροπιά να φαίνονται τα βιβλία σου, έχει υπόψη. Βεβαίως, είναι λίγο πρόστιχο. Δεν πρέπει να φαίνονται. Είναι λίγο πρόστιχο. Εμένα στα κομμωδίνα μου, κάτω από το κρεβάτι, είναι δίπλα μου. Σωστός. Και στα παιδιά μου δίπλα είναι. Και αυτοί οι άνθρωποι που λέμε τώρα, σου λέω και πάλι, οι περισσότεροι βρεθήκαν σε αυτό το χώρο και πιστέψαν ότι η θέση που πήρανε με όπλο το τραγούδι τους έδινε το δικαίωμα να βγουν και σαν πνευματικοί άνθρωποι. Σαν γκίνσορες. Και από εκεί και πέρα καταντήσαμε εκεί που καταντήσαμε. Ενώ διόλου δεν χρειάζεται. Μα ο Ρασούλης έχει προβλέψει πολλά πράγματα, όπως και την άνοδο του Θάνου του Μικρούτσικου στο Θόκο, τον υπουργικό. Το έχει πει εδώ και 10 χρόνια, το είχε γράψει ένα αυγό. Ναι. Ότι δεν υπάρχει περίπτωση να μην ως τυποβάτης Γρηγοράς σου προλέγω το κακό σου μέλλον. Το είχε γράψει. Και ήταν καταπληκτικό. Κοίταξε, επειδή δεν θέλω, ας πούμε, επειδή βρισκόμαστε σε μέρες που βάλουν όλοι εναντίον αυτού του ανθρώπου. Τον αγαπάμε το Θάνο. Κοίτα, αυτού του ανθρώπου θέλω να πω το εξής εγώ, ότι πριν από αρκετά χρόνια είχα πει ότι τον θεωρώ έναν από τους 5 πλέον ατάλλαντους Έλληνες μουσικούς. Επομένως, εγώ δεν ενδιαφέρομαι για δεν μιλάω, ας πούμε, για το πρόσωπο που θεωρούν ακατάλληλο λόγω μιας στράτευσης και κολοκύριας στο πάτωρο. Αυτά είναι πράγματα που δεν με ενδιαφέρουν καθόλου. Αλλά λέω ότι δεν θεωρώ, ας πούμε, ξέρω, ότι το πρόσωπο αυτό κατάλληλο για αυτή τη θέση που πήρε. Άκη, μου αρέσει πάρα πολύ, μου αρέσει εκτός θέματος θα σου πω τι. Πιστεύω από παιδί ότι θα πρέπει να αντιπαθώ βαθύτατα μερικούς ανθρώπους ακριβώς για να αποτίσω φόρο τιμής σε αυτούς που πραγματικά αγαπάω. Δηλαδή, να μην είναι βαθύς η αγάπη μου, να μην είναι μια αγάπη που βασίζεται έτσι στον εύκολο κανόνα, το ότι και εσύ είσαι αποδεκτός και ο άλλος είναι. Και μου αρέσει αυτό που λες. Και ξέρεις, ίσως εάν πραγματικά για ορισμένους ανθρώπους που λέγαμε ευθαρσώς αυτό που πραγματικά αντιπροσωπεύουν, στη μουσική πραγματικότητα, στην καλλιτεχνική, ας πούμε, αν θέλεις, πραγματικότητα, θα ανέβαινε αυτόματα. Θα αναδύονταν κάποιοι άλλοι άνθρωποι. Θα έλαμπε περισσότερο το ταλέντο τους. Μ' άρεσε αυτό που είπες. Ποιους άλλους θεωρείς ατάλλαντους? Βγαίνει άλλοι 4. Αν θέλεις μου τους λες. Θα ήθελα πάρα πολύ να τους ακούσω και να συμφωνήσω και μαζί σου ή να διαφωνήσω. Όχι, δεν είμαι πικρόχωρος, δεν θα ήθελα να φτάσω εκεί. Ταλαντούχοι. Τον ανέφερα, σου λέω, και τον ανέφερα, σου επειδή σου λέω, βάλετε για άλλα πράγματα. Για άλλα πράγματα, ναι. Ενώ εγώ τον θεωρώ ακατάλληλο για άλλα πράγματα. Ναι. Και τον ανέφερα. Ταλαντούχοι Έλληνες που να θες να δουλεύεις μαζί τους. Με ποιους τραγουδιστές μπορείς να δουλέψεις καλά και να δεχτούν και τον παιδεμό που τους κάνεις? Γιατί ξέρω ότι κάνεις φοβερούς παιδεμούς στα στούντιο, μήνες ολόκληρους μέχρι να αποφασίσεις ότι αυτό είναι σωστό. Με εξαίρεση έναν που δεν τον ονομάζω γιατί το ξέρεις. Με εξαίρεση έναν που ήταν ακατάλληλος για συνεργασία, όλοι όσοι συνεργάστηκα μαζί τους ήταν συνεπείς μαθητές σε μένα. Από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο. Γιατί τη δουλειά μου την ξέρω σφαιρικά. Έκλεισα πέρσι μισό αιώνα Αττίνη που λέμε, πεζοδρόμιο. Εντάξει. Μέσα λοιπόν σε αυτά τα 50 χρόνια, ανάλογα με το πόσο λειτουργεί το εδώ, ξέρω μερικά πράγματα. Αυτά τα πράγματα μπορώ να τα μεταδώσω και οι τραγουδιστές μου το ξέρουν αυτό και είναι συνεπείς μαθητές σε μένα. Και τον Καζατζίδη, αν τον εκτίμησα σαν καλλιτέχνη, τους έχω πει ότι τον εκτίμησα γιατί ήταν για μένα ο καλύτερος μαθητής που πέρασε από μένα. Έτσι τον εκτίμησα. Τώρα, αν συνέβησαν αυτά που συνέβησαν, ας πούμε, και κάποιοι, γιατί εμένα από ό,τι τουλάχιστον μου έχουν πει ότι αυτά που έγραψε δεν τα πιστεύει και κάποιοι άλλοι τον εβάλανε. Αυτό δεν θέλω να το δεχτώ γιατί μειώνει τον Καζατζίδη. Τον φέρνει, ας πούμε, σε σημείο του ανθρώπου που άγεται και φέρεται. Του Ανδρίκελου. Εντάξει. Του Ανδράριου που θα έλεγες κι εσύ. Εγώ είμαι πάντοτε υπεύθυνος για αυτά που λέω και προσέχω πάρα πολύ τα λόγια μου. Όσο γίνεται.
Πες μου λοιπόν, οι καλύτεροι μαθητές σου, αυτοί που χαίρεσαι εσύ πραγματικά να δουλεύεις, εκτός από τον Καζατζίδη, γυναίκες? Κοίταξε τώρα, όχι όλες υπήρξαν για μένα, δεν υπήρξαν όλες εντάξει. Δηλαδή και η κυρία Μαρινέλα ήταν εντάξει στην συνεργασία μας, η κυρία Μοσολιού και η κυρία Λίδια, όλες οι κυρίες που συνεργάστηκαν μαζί τους ήταν εντάξει. Και όλοι οι κύριοι, αν θέλεις. Το Διονυσίου τον πήρα από τα ζήτητα της εταιρείας και έγινε ο Διονυσίου. Έγινε κρατώντας αυτή τη θέση, τη θέση του μαθητή. Δεν δέχομαι πρωτοβουλία από τον τραγουδιστή. Γιατί μπορώ να του δώσω περισσότερα από ό,τι μπορεί να αποδώσει. Εγώ δεν είμαι καλήφωνος, δεν είμαστε ο Μάριο Λάντσα. Όμως τεχνικά νομίζω ότι μπορώ να υπερκαλύψω οποιοδήποτε τραγουδιστή, όσο μεγάλος και αν είναι αυτός. Και κάπου φτάνουμε σε ένα σημείο που οι τραγουδιστές μου φρακάρουν και σταματάμε εκεί. Δηλαδή έχω πάντα να τους δώσω κάτι παραπάνω από αυτό που λένε. Δεν έχω λοιπόν κανένα, πώς να σου πω, ιδεώδες εργαλείο. Μα είναι θέμα τεχνικής άραγε για σένα. Εσύ θα βγεις και θα πεις με το δικό σου αίσθημα, με αυτό που άκουσα εγώ, που δεν με ενδιαφέρει εμένα εκείνη τη στιγμή, ούτε αν δεν είχες καλή ορθοφωνία, ούτε αν γυρνούσες γιατί ήθελες να μιλήσεις πίσω στους τραγουδιστές σου. Αυτό που με ενδιαφέρει ήταν ότι άκουγα εκεί τον Πάνου που ήξερε με το δικό του μοναδικό τρόπο να μου πει τα μοναδικά τραγούδια του. Τελείωσε. Τι με νοιάζει. Κοίταξε, αυτό κανένας από τους ερμηνευτές μου δεν μπόρεσε να το πιάσει. Κανένας δεν έφτασε μέχρι εκεί. Είδες λοιπόν ότι τα οράματα είναι μοναχικά. Δεν μπορεί ένας άλλος να αναπαράγει αυτό που έχεις εσύ μέσα στην ώρα που το κάνεις. Ελπίζω, επειδή η κόρη μου με ζει, είναι τώρα 16, και της έχω υποσχεθεί ότι στα 18, γιατί είναι και τραγουδίστρια, ας πούμε. Θέλει να γίνει τραγουδίστρια? Όχι, μα είναι στη χοροδία της, στην Ξάνθη, ασχολείται είναι μουσικός από 5 χρόνων. Και της έχω υποσχεθεί στα 18 της να της δώσω μερικά τραγούδια να ηχογραφήσει. Μου έκανε εντύπωση ότι στο πρόγραμμα σταμάτησες 1-2 φορές και είπες έτσι, στο λατρεντή 2 φρασούλες, και η μία ήταν για να αναφερθείς στο τραγούδι που έγραψες τη μέρα που γεννήθηκε η κόρη σου. 4 παιδιά, δεν επιχορηγείται το όνειρο, τα λατρεύεις αυτά τα παιδιά. Με έχει τρελάνει μια ιστορία που δεν ξέρω αν θα ήθελες να την πούμε ή να την παρακάμψουμε, το πώς γεννήθηκε η πρώτη σου κόρη, λίγο πριν γεννηθεί, αυτό που ιδιωτεύοντας μου είχες πει. Αυτό με έχει τρελάνει. Θες να μου το πεις? Γιατί όχι? Για να τα ακούσουν κι άλλοι. Γιατί να μην σου το πω. Λοιπόν. Όταν γνωριστήκαμε με την Άννα, εγώ είχα παντρευτεί για πρώτη φορά στα 17 μου χρόνια. Και με την Άννα είμαστε μαζί τώρα 18. Όταν λοιπόν γνωριστήκαμε, η Άννα από μένα έχει 21-22 χρόνια διαφορά. Είναι νεότερη μου κατά 21-22 χρόνια. Και οπωσδήποτε σαν κοπέλα ήθελε να δει τι θα κάνει. Όταν έμεινε λοιπόν σε ενδιαφέρουσα, με ρώτησε τι κάνουμε, αν θα παντρευτούμε ή όχι. Εγώ δεν είχα κανένα λόγο να χωρίσω με την πρώην γυναίκα μου, γιατί δεν είχαμε τίποτα να λύσουμε. Απλώς δεν είχαμε κάνει παιδιά και εγώ ήθελα οικογένεια. Και επειδή από μία έκτρωση είχε πάθει ζημιά η πρώτη μου γυναίκα, εγώ μόλις ακούσω έκτρωση, βγάζω φουσκάλες. Και της είπα της Άννας ότι το παιδί θα γεννηθεί, ή έτσι αλλιώς. Αυτή είχε κλείσει ραντεβού το πρωί να πάει να της το βγάλουν. Και μου λέει και τι θα γίνει, της λέω τι θέλεις. Άμα θέλεις το κρατάς εσύ, άμα θέλεις μου το δίνεις και το μεγαλώνω εγώ. Αν θέλεις, αυτή είναι η καλύτερη λύση. Τα παιδιά θέλουν και τις δύο γονείς, καθόμαστε και το μεγαλώνουμε μαζί. Και τελικά μου λέει χωρίς να παντρευτούμε, ξέρω εγώ τι, κάτι πήγε να γίνει μια ψιλοβαβούρα και προκειμένου να γίνει βαβούρα. Σηκώνομαι, φεύγω το απόγευμα, πάω σε ένα δικηγόρο, μου φέρει μια δικηγορίνα για να έχω γυναίκα, να πούμε, ξέρω εγώ τι, που ασχολείται με το οικογενειακό δίκαιο. Και τι έκανες? Και το πρωί έρχεται ο κλητήρας και φέρει μια εξώδικο. Μια εξώδικο στο ίδιο σπίτι. Η κυρία Μπακερτζή, το πατρικό της, ας πούμε, η κυρία Μπακερτζή, ας πούμε, ξέρω εγώ, λέω γυναίκα μου, φωνάζω, λέω Άννα, μου λέει από κάποιο κύριο πάνω, μου λέει, έτσι, του λέω εγώ. Ο κλητήρας τα έπαιξε. Καταπληκτική ιστορία είναι. Μου λέει Άννα, τι είναι αυτό, δεν λέω τίποτα. Καθιστώ υπεύθυνη εσένα και τον γιατρό που θα στο βγάλει, για το παιδί που έχεις μέσα σου είναι δικό μου. Έτσι γεννήθηκε η πρώτη μου κόρη. Πώς είναι η ζωή σου με αυτά τα 4 παιδιά? Θαυμάσια. Θαυμάσια. Γουστάρεις που έχεις μια μεγάλη οικογένεια? Όχι, μα είμαστε. Είμαι ο αρχηγός σπιτιού, ο δικτάτορας, αν θέλεις, ας πούμε. Αλλά και με καβαλάνε και από το σβέρκο. Έχουμε και τέτοια. Είσαστε μια υποδειγματική οικογένεια στην Ξάνθη. Ναι, νομίζω ναι. Νομίζω ότι έχω, μπορεί να φαίνεται εκτός εποχής, ας πούμε, αλλά έχω πει ότι σε μια πόλη που τα παιδιά την ώρα που μιλάνε, γιατί είναι φυσικό αυτό εκεί, δεν είναι, δηλαδή δεν το κακίζω, μιλάνε και λένε ρε μπαμπά, ρε μαμά,
Τα παιδιά τα δικά μου μιλάνε στον πληθυντικό. Και στους γονείς και στους πρεσβύτερους. Αυτό είναι το να έχεις πατέρα στη Βασιλική Φρουρά. Δεν είναι τυχαία αυτά τα πράγματα. Έχω τις δικές μου αρχές και τις μεταβιβάζω στα παιδιά μου. Τους έχω πει ότι γύρω-γύρω από το σπίτι είναι Ξάνθη. Μέσα στο σπίτι είναι Αθήνα. Καταπληκτικό. Ένα στίχο. Ένα μόνο στίχο. Που να συνοψίζει για σένα. Δεν μπορώ να σου πω όλη σου τη ζωή, γιατί ήδη μου ξεκαθάρισες πως η ζωή σου δεν είναι διόλου μόνο το τραγούδι. Αλλά να συνοψίζει κάτι πολύ ακριβό. Θα σου πω κάτι ανέκδοτο, αν και η λογοκλοπή, ας πούμε, είναι της μόδας σήμερα και όλα κινδυνεύουν. Αλλά δεν τρέχει τίποτα, αφού το βγάζουμε στον αέρα, να πούμε κατά κάποιο τρόπο είμαστε και κατοχυρωμένοι. Βέβαια. Θα σου πω ένα κομμάτι στην τύχη. Από αυτά που αν βγω, έχω να τους πω. Και λέω τα μεγάφωνα ανοιγμένα. Τέρμα οι ενισχυτές και τα χείλη μου ραμμένα με όρατες κλωστές. Το πες μου μάνα, τι να κάνω για να βγω από τη σιωπή. Δεν με γέναγες ρουφιάνο, δίχως πέτσα και τροπή. Μια ζωή πίσω από τα φώτα, στην τροπή, στις προσβολές. Τι μου φταίει, τράβα ρώτα και ότι μάθεις μου το λες. Άκη, σε ευχαριστώ για όλα. Σε ευχαριστώ για αυτή τη στιγμή που μου χάρισες. Και εγώ σε ευχαριστώ πολύ. Και η συγκίνησή μας είναι αμοιβαία και νομίζω ότι το καταλαβαίνει κανείς, αν μπορεί να καταλάβει. Σ' αγαπώ πολύ. Και εγώ σ' αγαπώ. Και πάνω απ' όλα σε ευχαριστώ. Και σε εκτιμώ περισσότερο. Σε ευχαριστώ που με βοήθησες να σωπάσω σήμερα. Και στις γλυκά μου καλή νύχτα.